Σαββατοκύριακα, γιορτές κι αργίες δεν κρατιέμαι. Βουλάρω το ρεζερβουάρ, σπινιάρω κι αμολιέμαι. Τι είναι αυτό το άσπρο στη μέση του δρόμου, ρε? Βγαίνω στην Εθνική Οδό με γκάζια πατημένα. Έχω Φεράρι Γκαμπριό, αλλά δεν έχω φρένα. Τι έγινε, ρε? Δεν πιάνουν τα φρένα, ρε μαλάκα. Θέλω να ξέρω ποιος μαλάκας άφησε τη γριά στη μέση του δρόμου, γαμώτο. Βγάζω τα αριστερό μου φλάς και προσπερνώ τους πάντες. Χτυπάω 2 πρόβατα και φεύγω με τις μπάντες. Τι γίνεται, ρε παιδάκι μου? Όλοι επάνω μου έρχονται και πέφτουν σήμερα. Χαμός γίνεται. Οι οδηγοί της Κυριακής κοντράρονται στα ίσια. Μένα ήταν η Επίτας, πέφτουν παλικαρίσια. Οι οδηγοί της Κυριακής έχουνε χαρακτήρα. Τους βρίσκει ο χάρος στο φτερό και στον προφυλακτήρα. Και τότε πάει να μου τη βγει ένα τσίτι φτιαγμένο. Μπαίνω με 1000 στη στροφή, αλλά τρένου σε τρένο. Γυρίζω πίσω για να δω και βλέπω συννεφάκια αριστερά και δεξιά. Πετούσαν αγγελάκια, δεν ήταν παραλήρημα ούτε οφθαλμαπάτη. Μαζί τους πέταγα κι εγώ με 2 φτερά στην πλάτη. Οι οδηγοί της Κυριακής κοντράρονται στα ίσια. Μένα ήταν η Επίτας, πέφτουν παλικαρίσια. Οι οδηγοί της Κυριακής έχουνε χαρακτήρα. Τους βρίσκει ο χάρος στο φτερό και στον προφυλακτήρα.